Πού, θα μας πει το κορίτσι μας, τι ακριβώς είναι? Είναι μια μη επεμβατική μέθοδος, η οποία στοχεύει στη σύσφυξη του προσώπου. Κάνουμε το χάιφο, θα σημειώσουμε τα σημεία που θα γίνει η εφαρμογή του χάιφου. Η ανάγκη εδώ να φανταστώ είναι το βάλ του προσώπου. Ναι. Τέλεια. Δεν θα σε ενοχλήσει, ούτε θα σε ενισχύσει αμέσως μετά την εφαρμογή. Τέλεια. Μια πάρα πολύ ελαφριά ζέστη νιώθουμε, η οποία είναι ανεπαίσθητη. Ανεπαίσθητη, ναι. Πώς το νιώθουμε? Νιώθω πολύ καλά, έτσι ένα ελαφρύ πιάσιμο, όσο περνάει η ώρα είναι όλο και πιο ανώδυνο. Και τώρα, τι ακριβώς συμβαίνει εδώ? Ουσιαστικά, αυτό που κάνει είναι σαν να τραβάει το πρόσωπο, να δημιουργήσουμε μια γραμμή, γιατί όλοι θέλουμε γραμμή στο πρόσωπό μας, να είναι πιο ομοιόμορφο. Να μην έχουμε αυτή την καθοδικότητα που πέφτει το βάρος προς τα κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Και πόσο διαρκεί? Αυτή η θεραπεία διαρκεί από 8 έως και 12 μήνες, αναλόγως όμως τη συντήρηση έχουμε στο σπίτι. Αν προσέχουμε το πρόσωπο, θα μας κρατήσει και το αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραία. Τόσο απλά λοιπόν για 8 μήνες έχουμε ξυνιάσει.